Σήμερα και το Χριστός, υπουράνιος Θεός, απ' την πόλη Βιθανία, Μάρθα κλαίει και Μαρία, το Χριστό πρωί παντούνε και τον τον δοξολογούν και λένε, τον δοξολογούν και κλαίνε, όταν ήσουν το Χριστέ μου δεν θα πέθανα αδερφός μου, μα κι εγώ τώρα πιστεύω και σε σένα ναι αξεύω, αν πιστέψεις κι αν θελήσεις και το Λάζαρο να στήσεις, σίκα πάνω Λάζαρε μου, φίλε μου κι αγαπητέ μου, το Λάζαρο σηκωθεί, ορμαιός αμανωμένος και με το κερίζωμένος, πες μας Λάζαρε τι είδες εις τον άδειο που πήγες, είδα φόβους, είδα τρόμους, είδα βάσανα και πόνους, δώσ' μου κορλίγο νεράκι να ξεπλύνω το φαρμάκι το μιλέον, μην το μελετάτε πλέον. Καλημέρα σας, καλομπρινό σας, καλό να έχετε στα αρχοντικό σας. Αν πλαένετε να σηκωθείτε, κύρτο Λάζαρος να κουρμαστείτε. Αν είναι με το θέλημα και με τον ορισμό σας, να πούμε και το Λάζαρο εδώ στα αρχοντικό σας. Ήρθε ο Λάζαρος, ήρθαν τα βάγια, ήρθε κι η γιορτή μεγάλη κι άγια. Αν πλαένετε να σηκωθείτε, κι ήρθε ο Λάζαρος να κορμαστείτε. Εδώ διαβαίνει ο Λάζαρος με 12 αποστόλους και πάλι ξαναγύρισε με 13 αγγέλους. Πού σουν Λάζαρε και δε φαινόσουν και σε κλαίγανε οι αδερφές σου, ήμουνα στη γη βαθιά χωμένος και με τους νεκρούς ανταμωμένος. Όθε περάσει και διαβεί, πήγα διαφανερώνει, πήγα διαπέτρο, πήγα δα, κι άβλες μαρμαρωμένες, τα κεραμίδια χαλκίνα, κυρέλες ατσαλένιες και τα πορτοπαράθυρα χρυσά μαλαματένια. Κύρα καλή, κύρα λιγνή, κύρα μαλαματένια, που έχει στην κεφάλι ψηλή και τα μαλλιά φλωρένια. Αν η νοικοκυρά έβγαινε και έδινε κάτι, αυγό, κουλούρι ή χρήματα, τότε τα παιδιά ευχαριστημένα της έλεγαν: «Σε τούτο σπίτι που ήρθαμε, πέτρα να μοιραγήσει, κι ο νοικοκύρης του σπιτιού χρόνια πολλά να ζήσει». Αν πάλι δεν τους έδινε τίποτε, τότε τα παιδιά έλεγαν: «Όθε γεννάει η κότα σας, γεννάει κι ο κοκοτός σας, και ένα καλάθι κοτσίλιες στο πρόσωπο τ' ανδρό σας».